Ωραία, καλησπέρα πλέον και από μένα. Αισθάνομαι ότι όντως ζούμε σε καιρούς που μετράει πολύ η αποδοτικότητα. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη περίπτωση, περισσότερο από τη συμμετοχή στη διαβίω εκπαίδευση, ίσως μετράει η συμμετοχή στο γεύμα που ακολουθεί και θα προσπαθήσω πάρα πολύ σύντομα να παρουσιάσω την έρευνα αυτή που έκαναν τα δύο Ινστιτούτα και την οποία ανέθεσαν σε μένα. Μου έκαναν την τιμή να είμαι επιστημονικός υπεύθυνος. Θα παραλείψω οποιαδήποτε θεωρητικά μεθοδολογικά σημεία, γιατί αλλιώς θα χρειαστούμε πάρα πολύ χρόνο. Θα εστιάσω μόνο στους αριθμούς, αφού όμως πριν πω δύο πράγματα για αυτή την έρευνα. Αυτή η έρευνα, κατά την άποψή μας, είναι σημαντική, γιατί είναι η πρώτη στη χώρα μας, όπου συγχρονικά μετρώνται η συμμετοχή, τα κίνητρα και τα εμπόδια, και μάλιστα για τα κίνητρα και τα εμπόδια χρησιμοποιούμε δύο διεθνώς αναγνωρισμένες τυπολογίες, επομένως τα ευρήματα είναι συγκρίσιμα και με άλλες διεθνείς έρευνες. Έχουν γίνει, εδώ μπορείτε να δείτε πάρα πολύ σύντομα, κάποιες έρευνες στη χώρα μας. Φυσικά υπάρχει η στάνταρ έρευνα του Ευρωβαρομέτρου της Eurostat, η οποία είναι επαναλαμβανόμενη. Έχουμε κάποια στοιχεία, δεν έχουμε όμως, επαναλαμβάνω, στοιχεία ταυτόχρονα για τη συμμετοχή, για τα κίνητρα και για τα εμπόδια, και μάλιστα με βάση διεθνείς τυπολογίες. Έτσι λοιπόν, πριν από, αν θυμάμαι καλά, ήταν το 2009, με τους δύο διευθυντές των Ινστιτούτων ξεκινήσαμε να σχεδιάζουμε αυτή την έρευνα και είχαμε την τύχη στην πρώτη φάση να χρηματοδοτηθεί, δηλαδή στο κύμα του 2011, στην πρώτη μέτρηση, να χρηματοδοτηθεί από το ΕΣΠΑ. Στη συνέχεια, χρηματοδότηση δεν υπήρξε. Αισθάνομαι ευγνώμων στα δύο Ινστιτούτα και στους διευθυντές, γιατί αποφάσισαν από μόνοι τους, με ίδιους πόρους, να καλύψουν το τεχνικό κομμάτι, την εταιρεία δηλαδή που έκανε τις μετρήσεις, και έτσι μπορούμε να έχουμε και το κύμα του 2013. Σε 2-3 μήνες πρέπει να ξαναμετρήσουμε. Έχουμε ήδη αρχίσει και θα δείτε πόσο σημαντικό είναι να δημιουργούμε χρονοσύρες πλέον. Αισθάνομαι, δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να μετρήσουμε το 2015 ή αν θα αναγκαστούμε, εν πάση περιπτώσει, να πάμε σε χορηγούς ή σε οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, πολλές προτάσεις, προεισαγωγικά να πω, μπορούν να γίνουν για το πώς μπορούμε να αυξήσουμε τη συμμετοχή. Η μέθοδος όμως είναι μία, να τη μετράμε πρώτα. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Δηλαδή, κάπου να μετριέται η συμμετοχή, ταυτόχρονα τα κίνητρα και τα εμπόδια, γιατί στην εκπαίδευση είναι λίγο συνεχιζόμενη εκπαίδευση, και γι' αυτό μελετούμε και τις ανισότητες. Οι ανισότητες εισάγονται ήδη και μάλιστα κατά μείζωνα βαθμό από τις εισρωές. Αυτό είναι κάτι που δεν συμβαίνει στην τυπική εκπαίδευση μετά τη μαζικοποίησή της. Εκεί οι ανισότητες εκβάλλουν στις διαδικασίες και στις εκροές, κατά κύριο λόγο. Εδώ τις βλέπουμε ήδη φανερές από τις εισρωές, δηλαδή από το ποιος συμμετέχει όχι. Αν λοιπόν θέλουμε να αυξήσουμε τη συμμετοχή, ουσιαστικά πρέπει να μετράμε τα εμπόδια και να προσπαθούμε να βρούμε τρόπους να απομειώνουμε την επίδρασή τους. Πριν περάσω στα στοιχεία, θα ήθελα, εδώ βλέπετε μία διαφάνεια που είναι από την πρώτη μελέτη συστηματική που έκανε ο ΩΣΑ το 1977 και παραθέτει όλα τα προβλήματα που υπάρχουν, τα μεθοδολογικά, σε αυτού του τύπου της έρευνας. Εγώ θέλω να σταθώ μόνο σε ένα τώρα, προς το παρόν, το τελευταίο, που είναι το παράθυρο χρόνου. Έχει πολύ μεγάλη σημασία σε έρευνες για τη συμμετοχή να ξέρουμε για ποιο παράθυρο χρόνου συζητάμε. Παραδείγματος χάρη, έρευνες της Eurostat, που για την Ελλάδα κειμενόμαστε σε ποσοστά από 1 έως 3% ανάλογα για το πότε αναφερόμαστε. Το παράθυρο χρόνου είναι ο προηγούμενος μήνας, δηλαδή ρωτούν τον προηγούμενο μήνα σε πόσα προγράμματα συμμετείχες. Σχεδόν σε όλες τις άλλες έρευνες διεθνώς ρωτούν για τον προηγούμενο χρόνο. Εμείς λοιπόν προτιμήσαμε να ρωτήσουμε για τον προηγούμενο χρόνο. Υπάρχουν τρόποι μέσω της έντασης συμμετοχής, δηλαδή μέσω του πόσων προγραμμάτων παρακολουθούν το χρόνο, να μεταβούμε και να συγκρίνουμε τα ποσοστά με την Eurostat, αλλά αυτό ας τα αφήσουμε προς το παρόν και ας πάμε να δούμε λοιπόν τι βρήκαμε εμείς. Εμείς μετρήσαμε τη συμμετοχή στον οικονομικά ενεργό πληθυσμό. Η έρευνα ήταν έτσι σχεδιασμένη και χρηματοδοτημένη το 2011, που μετρούσαμε μισθωτούς ιδιωτικού τομέα, αυτοαπασχολούμενους και εργοδότες και ανέργους, και όταν πλέον τη χρηματοδότησαν στη δεύτερη φάση τα Ινστιτούτα, βάλαμε και τους εργαζόμενους στο δημόσιο τομέα, έτσι ώστε να έχουμε πλήρως πλέον τον οικονομικά ενεργό πληθυσμό.
πληθυσμό. Γι' αυτό θα δείτε εδώ κάνουμε κάποιες συγκρίσεις που στη μία περίπτωση περιλαμβάνουν δημόσιοι υπάλληλοι και στην άλλη όχι, για να μπορούμε να έχουμε αναγωγές. Λοιπόν, το 2011 μετρήσαμε ότι κάποια φορά στη ζωή τους οι ερωτώμενοι, οικονομικά ενεργός πληθυσμός, είχαν συμμετάσχει 1 στους 2 σε προγράμματα συνεχιζόμενης επαγγελματικής κατάρτισης. Μικρή αύξηση για το 2013, για το κάποια φορά στη ζωή τους, έτσι, και η οποία κυρίως οφείλεται στην εισαγωγή στο δείγμα στη συμπερίληψη των δημοσίων υπαλλήλων. Πάμε σε αυτό που ίσως είναι από τα πιο σημαντικά. Τι ποσοστό συμμετείχε το προηγούμενο έτος σε προγράμματα τα οποία αφορούν την εργασία, ρωτούμε εδώ. Το 2011 λοιπόν 15,9% του οικονομικά ενεργού πληθυσμού πλην δημοσίων υπαλλήλων, το 2013 το 24%, εάν αφαιρέσουμε τους δημοσίους υπαλλήλους από το 2013 πάμε σε αυτό που βλέπετε με μπλε στη μέση, 20,9%. Ίσως σε πρώτη ματιά φαίνεται παράξενο, αλλά μέσα στην κρίση από το 2011 μέχρι το 2013 είχαμε μία αύξηση περίπου 30% συμμετοχή στη συνεχιζόμενη επαγγελματική κατάρτιση. Αυτό είναι κάτι που, αν θέλετε, μπορούμε να συζητήσουμε κάποιες υποθέσεις γιατί συμβαίνει. Βλέπετε φυσικά ήδη τις πρώτες ανισότητες. Βλέπετε πόσο περισσότερο συμμετέχουν οι μισθωτοί του δημόσιου τομέα, ποσοστό περίπου 44%, του ιδιωτικού 28%, 25% αυτοαπασχολούμενοι, 9% για τους ανέργους. Για τη γενική εκπαίδευση λοιπόν, που μιλούσε προηγουμένως η πρόεδρος του ΙΝΕΔΙΒΗΝ, το 2011 έχουμε 9,2, το 2013 11,6. Αν βγάλουμε από το 2013 τους δημόσιους υπάλληλους, πάλι έχουμε μια περίπου παρόμοια αύξηση, ένα περίπου 25%, πάμε στο 11%. Όταν μιλάμε για το πόσοι πολίτες, κάνουμε το εξής, μετράμε, βλέπετε παραδείγματος χάρη στη συμμετοχή στο 11, 9,2 συμμετείχε στη γενική παιδεία, 15,9 συνεχιζόμενη επαγγελματική κατάρτιση, 3,6 και στα δύο όμως. Άρα αν θέλουμε να δούμε πόσοι πολίτες, αφαιρούμε αυτό το 3,6, πάμε σε ένα 21,5%. Μεγάλη αύξηση μέχρι το 2013, 31,4%. Αν βγάλουμε τους δημοσίους υπαλλήλους και πάλι μεγάλη αύξηση περίπου 28,5%. Πάμε στα κίνητρα τώρα για τα οποία ή τους λόγους για τους οποίους συμμετέχουν. Χρησιμοποιήσαμε εδώ δύο τυπολογίες, δεν θα ήθελα να σταθώ, είναι η τυπολογία Bossier και η τυπολογία Monster-Smart, οι δύο γνωστότερες και ευρύτατα χρησιμοποιούμενες τυπολογίες διεθνώς για τους λόγους και τα κίνητρα. Αυτό όμως που κάναμε ήταν ότι είναι καμιά 15 παράγοντες. Σε πρώτη φάση λοιπόν ρωτήσαμε ποιους από αυτούς εσείς αναγνωρίζετε, παραδείγματος χάρη, γιατί μου αρέσει να μαθαίνω καινούργια πράγματα. Τον ρωτήσαμε λοιπόν, ισχύει στην περίπτωσή σου ή όχι? Ναι, όχι. Για να αρχίσουμε να βλέπουμε όμως και πόσο σημαντικό είναι αυτό, κάναμε ένα διαδοχικό screening ζητώντας τους 3 σημαντικότερους λόγους και μετά το σημαντικότερο εν τέλει. Και το ίδιο κάναμε στη συνέχεια για τα εμπόδια. Με αυτή τη λογική λοιπόν το 2011 βλέπουμε ότι το γιατί μου αρέσει να μαθαίνω καινούργια πράγματα, για να είμαι περισσότερο αποδοτικό στην εργασία και γιατί η εκπαίδευση πρέπει να διαρκεί σε όλη μας τη ζωή, είναι οι 3 πρώτοι λόγοι. Βλέπετε ότι το ίδιο ισχύει και το 2013. Αυτό είναι κάτι που θα το συναντήσουμε σε όλες τις κάρτες για τα κίνητρα και τα εμπόδια, που σημαίνει, και αυτό είναι βέβαια αναμενόμενο με βάση και τη βιβλιογραφία, τα κίνητρα και τα εμπόδια δεν αλλάζουν πολύ εύκολα μέσα σε 2 χρόνια. Καταρχάς γιατί ορισμένα από αυτά τα λεγόμενα προδιαθετικά dispositional οφείλονται στο άτομο και άρα δύσκολα μεταβάλλουν κάποιες στάσεις, απόψεις κτλ. Και κάποια άλλα που οφείλονται σε θεσμικούς οργανωτικούς παράγοντες πάλι λίγο δύσκολα γίνονται αμέσως αποδοτικές ή όποιες ενέργειες αν υπάρξουν από την πολιτεία. Όταν ρωτάμε για τις 3 σημαντικότερες επιλογές, βλέπετε ότι είναι για να είμαι περισσότερο αποδοτικό στην εργασία μου, για να αυξήσω τις οικονομικές μου απολαβές, όμως πάρα πολύ σημαντικό. Τρίτο είναι γιατί μου αρέσει να μαθαίνω καινούργια πράγματα. Είναι από τα λεγόμενα κίνητρα που εντάσσονται στην κατηγορία ενδιαφέρον για τη μάθηση σύμφωνα με τις τυπολογίες που ανέφερα. Το 2013 βλέπετε πάλι περίπου και τα ποσοστά είναι ίδια, όχι απλώς η σειρά. Και όταν πλέον πάμε στη μία επιλογή, κάτι που είναι αναμενόμενο βέβαια για να είμαι περισσότερο αποδοτικός, για να διατηρήσω τη θέση εργασίας μου, αλλά το σημαντικότερο κίνητρο
για να συμμετέχει σε προγράμματα συνεχιζόμενης επαγγελματικής κατάρτισης περίπου 1 στους 5 εργαζόμενους, είναι γιατί του αρέσει να μαθαίνει καινούργια πράγματα. Αυτό είναι σημαντικότατο έβριμα, σπανίζει στη διεθνή βιβλιογραφία. Το ίδιο το 13. Πάμε στα εμπόδια συμμετοχής τώρα. Το κόστος συμμετοχής, πάλι με την ίδια διαδικασία, όταν ρωτάμε δηλαδή για όλους τους παράγοντες, το πρώτος παράγον είναι το κόστος συμμετοχής. Αμέσως μετά, και αυτό ίσως συνιστά μια έκπληξη, δεν είναι ενημερωμένοι για τα προγράμματα που γίνονται. Για κάποιο λόγο δηλαδή η δημοσιότητα των προγραμμάτων, η δημοσιοποίηση δεν φτάνει στον τελικό, ας το πούμε, εντός πολλών εισαγωγικών, χρήστη. Και μετά διάφοροι άλλοι παράγοντες που με τα ίδια ποσοστά και με την ίδια σειρά θα τους βρούμε και το 13. Βλέπετε το κόστος, ας πούμε, είναι 81,4 στη μία περίπτωση, 82,9 στην άλλη. Όταν κάνουν 3 επιλογές, βλέπετε αυξάνει πάρα πολύ η απόσταση του κόστους πια, έτσι. Το κόστος είναι ο σημαντικότερος παράγοντας. Ίδια, σχεδόν ίδια, δηλαδή η διαφορά είναι σε δεύτερο δεκαδικό, σε πρώτο δεκαδικό, συγγνώμη, και το 13. Και όταν ρωτάμε για μία επιλογή, το κόστος πλέον είναι το βασικότατο εμπόδιο, για έναν από τους δύο είναι η πρώτη επιλογή. Έλλειψη χρόνου λόγω εργασιακών υποχρεώσεων, έλλειψη χρόνου λόγω φροντίδας παιδιών, έλλειψη πληροφόρησης και ενημέρωσης και η ίδια κατάσταση και το 13. Ακριβώς ίδια. Παραλείπω λίγο το ποιοτικό μέρος, γιατί στην πρώτη περίπτωση της έρευνας το 2011 είχαμε και συνεντεύξεις. Να πω λοιπόν μια απεσιόδοξη, λέμε, ανάγνωση αυτών των ποσοστών. Πρώτον, τα ευρήματά μας, με όποιες αναγωγές και τα λοιπά μπορούν να γίνουν, συμβατά με όλων των άλλων ερευνών. Δυστυχώς. Γιατί είναι πάρα πολύ χαμηλή η συμμετοχή μας. Είναι στις 5 τελευταίες θέσεις της Ευρώπης των 27 πάντοτε. Στην Ευρωζώνη είμαστε τελευταίοι. Και με μια σημαντική υστέρηση στη γενική εκπαίδευση ενηλίκων. Όταν μελετούμε τα ποσοστά και λέμε πόσο είναι η συμμετοχή και λέμε 31,5, αυτό ακούγεται λίγο όμορφο και ίσως λίγο απενοχοποιητικό. Λέμε εντάξει, ένα 31,5% συμμετέχει. Καλά είναι. Εδώ έχουμε κάνει το δεν συμμετέχει. Και έχω πάρει με βάση τα στοιχεία της Στατιστικής Υπηρεσίας τον οικονομικά ενεργό πληθυσμό για να δούμε πόσο σημαντικό είναι αυτό το δεν συμμετέχω. Και βλέπετε ότι μέσα στην χειρότερη οικονομική, κοινωνική κρίση που αντιμετωπίζει η χώρα, 1.200.000 περίπου βέβαια, άνεργοι, δεν έχουν πρόσβαση στο αγαθό της συνεχιζόμενης εκπαίδευσης. Το ίδιο ισχύει για 1.600.000 αυτοαπασχολούμενους ιδιοκτήτες μικρών επιχειρήσεων που παλεύουν να κρατήσουν όρθια την επιχείρησή τους. Το ίδιο ισχύει, όχι το ίδιο, 900.000 μισθωτοί του ιδιωτικού τομέα που ενδεχομένως να αισθάνονται την καρέκλα τους να τρίζει, εάν τα προσόντα τους δεν είναι αυτά τα οποία απαιτούνται για αυτή τη θέση εργασίας. Μία αισιόδοξη ανάγνωση για να μην λέμε ότι σε όλα δεν καταφέρνουμε τίποτα. Τα τελευταία 30 χρόνια η συμμετοχή στη διαβίου μάθηση στην Ελλάδα περίπου δεκαπλασιάζεται. Και το λέω αυτό γιατί είναι ίσως το μόνο θετικό παγκόσμιο ρεκόρ που έχει η Ελλάδα. Βλέπετε σε παρένθεση, αναφέρεται ως εντυπωσιακό το γεγονός στη βιβλιογραφία ότι στη Φιλανδία έχουμε διπλασιασμό των ποσοστών μέσα σε μια 20ετία από το 80 μέχρι το 2000. Είναι λοιπόν εντυπωσιακό το άλμα το οποίο έχουμε κάνει. Ένα 72% των πολιτών δηλώνει ότι θέλει να συμμετάσχει. Ένα 30% συμμετέχει. Γιατί δεν συμμετέχουν, τα εμπόδια είναι αυτά. Έτσι. Οι παρεμβάσεις είναι στον τομέα των εμποδίων. Αφήνω αυτή την απόπειρα ερμηνείας για το 2011-2013, μπορούμε να το δούμε μετά. Θα ήθελα να δούμε λίγο τις ανισότητες. Για να μελετήσουμε τις ανισότητες, και το λέω αυτό γιατί. Έχω 5 λεπτά. Ωραία. Ναι. Και το λέω αυτό γιατί το 1995, όταν είχαμε, ξέρετε, την υπεραισιοδοξία του προγράμματος και των πολιτικών της διαβίου μάθησης, κάποιος που κάθεται σε αυτό το τραπέζι, ο Δημήτρης Οβεργίδης, έλεγε από τότε ότι ενδεχομένως η διαβίου εκπαίδευση, το πιθανότερο είναι ότι θα λειτουργήσει ενισχυτικά στις ανισότητες. Και όχι αυτό που έλεγε τότε το υπεραισιόδοξο πρόγραμμα, ότι είναι ο μόνος τρόπος για να μειώσουμε. Πράγματι είναι ο μόνος τρόπος, αρκεί να λαμβάνουμε τα κατάλληλα αντισταθμιστικά μέτρα. Για να μελετήσουμε εδώ τις ανισότητες έχουμε κάνει το εξής. Έχουμε απλά, είναι ο λόγος των ποσοστών. Αυτό το νούμερο που βλέπετε είναι ο λόγος των ποσοστών. Όσον αφορά την ανισότητα ως προς το φύλο, εδώ τα πράγματα είναι σχετικά καλά. Το 11 ήταν ένα 23, το 13 επανέρχεται. Είμαστε αρκετά καλά, έως πολύ καλά.
η μείζον ανισότητα. Ανώτατη, δηλαδή οι πιο μορφωμένοι, αυτοί δηλαδή οι οποίοι έχουν τα περισσότερα τυπικά προσόντα, αυτοί οι οποίοι έχουν τελειώσει ή δεν έχουν τελειώσει, ή αυτοί που έχουν φτάσει μέχρι το δημοτικό. Μετράμε τα δύο άκρα. Αυτό γίνεται στη βιβλιογραφία διεθνώς. 2,73 το 2011, 7,94 το 2013. Όχι απλώς δηλαδή είναι μεγάλη έτσι κι αλλιώς αυτή η διαφορά, αυτή η ανισότητα, αλλά βλέπετε πως μέσα στην κρίση οι λιγότερο ευνοημένοι του τυπικού εκπαιδευτικού συστήματος γίνονται και αδικημένοι της διαβίου εκπαίδευσης. Δηλαδή η διαβίου εκπαίδευση λειτουργεί ως ενισχυτής των εγκαθιδρυμένων εκπαιδευτικών ανισοτήτων. Στο εισόδημα, ενώ το 2011 τα πράγματα ήταν άσχημα, 1,84 μεταξύ αυτών που δήλωναν επαρκές ή ανεπαρκές. Το 2011 επανέρχεται στο 1,21, έχουμε μία μέτρηση από μία έρευνα της Ελστάτ, είναι περίπου εκεί τα ποσοστά του 2007, δηλαδή για κάποιο λόγο επανερχόμαστε στα ποσοστά του 2007. Και πάμε τώρα ανισότητες κατά την απασχόληση. Ας αφήσουμε την πρώτη στήλη γιατί δεν έχουμε δεδομένα για το δημόσιο τομέα και ας πάμε στη δεύτερη στήλη που είναι το 2013 και διαιρούμε πλέον τους μισθωτούς, τα ποσοστά συμμετοχής μισθωτών δημόσιου τομέα προς ιδιωτικού, δημόσιου τομέα προς αυτοαπασχολούμενους, προς άνεργους κτλ. Αυτό που προκύπτει είναι σαφέστατα μία διαχωριστική γραμμή μεταξύ outsiders και insiders της αγοράς εργασίας. Με άλλα λόγια, όσο πιο ασφαλής είναι η απασχόληση, δηλαδή είμαι στο δημόσιο, μετά στον ιδιωτικό τομέα, μετά είμαι αυτοαπασχολούμενος και παλεύω να κρατήσω την επιχείρησή μου, ή είμαι άνεργος, έχω βγει έξω από την αγορά, όσο μεγαλύτερη είναι η επισφάλεια, τόσο μικρότερη είναι και η συμμετοχή στη διαβίου εκπαίδευση. Άρα, η αποστερημένη της ασφάλειας στην εργασία, η αποστερημένη του δικαιώματος της εργασίας, αποστερούνται και ενός ίσως του μοναδικού τρόπου να ξαναγυρίσουν στην εργασία ή να ενισχύσουν τη θέση τους αυτή. Ας μην σταθούμε σε τίποτα άλλο, να αφιερώσουμε τον χρόνο στη συζήτηση. Ευχαριστώ.